ήταν μια τελετή που έγινε για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Οι φίλοι του Διαγόρα έχουν φτιάξει εντυπωσιακή ατμόσφαιρα. Μετά το τέλος του αγώνα θα απονεμηθεί η κούπα στους πρωταθλητές της Β1 8 λεπτό, εκτελεστεί το πλάγιο out, σιδερή συγκρότη κεφαλιά, Χατζάκης. Ο Διαγόρας προηγείται με τον Χατζάκη. Στο 8 λεπτό το γκολ για την ομάδα της Ανώπολης. Φαρσαράκης με απευθείας φάουλ, 1-1 στο 9. Στο 1 το λεπτό Τσιμινικάκης θα δώσει στον Ματέο, αυτός επιχειρήσει εκεί το σουτ, είναι το γκολ. Ο Διαγόρας προηγείται 2-1. Μπάλα φαίνεται ότι βρήκε το κεφάλι του Σιδερίδη, κατέληξε στα δίχτυα. 33ο λεπτό, η βαθιά παλιά, εκεί ο Φαρσαράκης δεν είναι offside, θα περάσει το τερματοφύλακα, πλασάρι, ισοφαρίζει η ομάδα του Ελάνιου Δέδαλου 2-2 με τον Φαρσαράκη να σημειώνει και το δεύτερο γκολ μετά από αυτή την ωραία ατομική ενέργεια. 78 λεπτό, εκεί αλλάξουν ωραία την μπάλα παίκτες του Διαγόρα, Ματέος στο σουτ, πανέμορφο γκολ, 3-2, προηγείται ο Διαγόρας. Με αυτό το γκολ του Νίκου Ματέου, πανηγυρισμοί για την ομάδα της Ανώπολης. Το μάτς έχει τελειώσει, τα όλα με την κερκίδα, είναι και τυπικά πρωταθλητής ο Διαγόρας. Και η ώρα της απονομής για τους πρωταθλητές. Ανταμυφθήκαμε για τις προσπάθειές μας. Όλο τον χρόνο παλέψαμε πολύ σκληρά για αυτή την επιτυχία. Τα παιδιά αξίζουν 1000 μπράβο, γιατί αυτοί παλέψανε, αυτοί αγωνιστήκανε, τα καταφέρανε και θέλω να πω το πρωτάθλημα το κατακτήσαμε δίκαια πέρα για πέρα. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που ζούμε σήμερα. Η ομάδα για πρώτη φορά στην ιστορία της φέρει πρωτάθλημα στο Β' Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Οι κόποι τώρα που ξεκίνησαν το καλοκαίρι 10 μήνες βγήκαν σε καλό, πάρα πολύ καλό. Η ομάδα πιστεύουμε και τον χρόνο θα πάει πάρα πολύ καλά στο Α2 και προσπαθούμε και με το γήπεδο να τα κάνουμε αυτό το καιρό, το τελευταίο καιρό με το γήπεδο. Πήραμε το πρωτάθλημα με 11 βαθμούς διαφορά. Πράγμα το οποίο μας αμφισβητούσαν όλη τη χρονιά και διάφορες ομάδες που μας ακολουθούσαν. Είχαμε ακούσει πολλά, αποδείξαμε ότι και μέχρι και το τελευταίο παιχνίδι το κερδίσαμε. Κλείσαμε πολλά στόματα. Συγχαρητήρια και πάλι σε όλα τα παιδιά. Τελικά οι κόποι μας ανταμείφθηκαν στο γήπεδο. Πήραμε το πρωτάθλημα. Δεν νομίζω να μπορέσει κάποιος να μας αμφισβητήσει αυτή τη φορά. Είμαστε η καλύτερη ομάδα. Ήρθαμε εδώ 3-4 έμπειροι παίκτες για να βοηθήσουμε αυτή την ομάδα, αυτό το χωριό, τον κόσμο. Τα καταφέραμε. Ευχαριστούμε όλους τους φιλάθλους, τον προπονητή, τους παίκτες, τη διοίκηση. Κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια όλα τα παιδιά και στο τέλος ανταμείφθηκαμε με τον καλύτερο τρόπο. Θα θέλαμε όλους τους παράγοντες που μπορούν να μας βοηθήσουν γηπαιδικά σε αυτό το αμπέλι εδώ πέρα να παραδειγματιστούν όλοι και να ευαισθητοποιηθούν να μας βοηθήσουν να φτιάξουμε το γήπεδο, διότι όλα τα γήπεδα τώρα πλέον είναι σύγχρονα, τα παιδιά τρώνε τα γόνατά τους, τους αγώνες τους, σε ένα κατάλληλο γήπεδο. Πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Ελάνιου Δέδαλου, τον κύριο Χτιστάκη, τη διοίκησή του, όλη την ομάδα που κάνανε το χαρτί και μαζί με εμάς, στις συνεννόησεις με εμάς, ζητήσανε και αυτοί να γίνει αλλαγή της έδρας και να παιχτεί το παιχνίδι στην έδρα μας. Ωραίες στιγμές από το τοπικό ποδόσφαιρο, όπως ιδιαίτερη στιγμή ήταν αυτό το οποίο αυτή